Γεια σου. Έχω έρθει σήμερα μαζί με τον Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Έχω έρθει να μάθω τένις. Ο Γιώργος έχει το Mini Tennis Club στην Αγία Παρασκευή. Παρασκευή και φυσικά. Εγώ εκεί τον γνώρισα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με δέχτηκες. Τι θα δείξουμε? Drive, reverse, volley, service. Φύγαμε. Πες μου λίγο πώς ξεκινάμε. Πρώτα απ' όλα. Θα σου δείξω μια φορά την κίνηση του drive και μετά θα την αναλύσουμε. Okay. Στο drive είσαι γυρισμένος προς τα εδώ, με το δεξί χέρι, χτυπάς, κλείνει. Από πού βγαίνει η δύναμη στο τένις? Από τα πόδια. 1, Από τα χέρια 2. και από την μπάλα. Όχι. Ναι, από τη δύναμη του Αυτό αντιπάλου. ναι. Okay. Από την περιστροφή του κορμού και από το βάρος μας που από το πίσω πόδι έρχεται μπροστά. Στα 4. Από τι ηλικία ξεκινάει κάποιος για να ξεκινήσει να παίζει τένις? Καταρχάς να πω ότι εγώ σε γνώρισα στο Tennis Mini Club, αυτό που έχει στην Αγία Παρασκευή. Εκεί έχω δει παιδιά πολύ μικρής ηλικίας. Παραλαμβάνουμε παιδιά από 2 χρονών. Έρχονται σε μια πρώτη επαφή με το τένις, είναι το μάθημα μαζί με το γονιό, οπότε είναι πιο φιλικό για τα παιδιά. Άρα μπορούν να ξεκινήσουν από 2 ετών και να φτάσουν μέχρι 80. Άρα δηλαδή ας πούμε ότι ξεκινάς από 2 το τένις. Από 2, ναι, μια πρώτη επαφή και μπορείς να παίζεις τένις μέχρι τα 80 σου. Φύγαμε για τον drive. Πάμε να κάνουμε drive. Πάλι κρατάς τη ρακέτα σαν να χαιρετάς. Ωραία. Εδώ μπορεί να τη γυρίσεις και λίγο προς τα μέσα. Μέσα μέσα. Εκεί. Οπότε ήταν εκεί, πάλι γυρισμένος. Η ρακέτα μέσα στην τσέπη, ανοίγει, με το άλλο χέρι δείχνεις την μπάλα, πας μπροστά σου και γυρνάς το στόμα και κλείνει πάλι η ρακέτα φυσικά για να εκπαιδευτεί όλη η δύναμη. Και το αριστερό χέρι στο τέλος κάνει τη ρακέτα πάλι. Οκ. Το ότι δείχνουμε την μπάλα για ποιο λόγο γίνεται? Για ισορροπία και για να έχεις πιο σωστά στο μέσα του πάλι. Οκ. Οπότε πάμε να κάνουμε πάλι. Πάμε. Απλά θα είσαι εκεί για να δείχνω την μπάλα. Θα είμαι πιο μπροστά. Να είσαι πιο μπροστά. Όπα. Μην χάνεσαι. Μην χάνεσαι τελείως. Εκεί. Κάτσε κάπου εκεί. Άνοιξε. Ωραίο. Δείξε. Τέλειος. Ωραία. Και προσπάθησε να πατάς το αριστερό πόδι μπροστά, να πέφτει το βάρος πάνω στο πάλι. Α, μου φύγει αυτό. Αου! Ωραίος. Προσπάθησε το βάρος είναι μπροστά, να πέφτει πάνω. Έτσι. Όχι. Κουραστικά ήδη. Όχι, πλάκα κάνω. Πόσο δύσκολο είναι το άθλημα? Γιατί εγώ από ό,τι είχα διαβάσει κάποια στιγμή σε ένα άρθρο ότι είναι το 3ο ή το 5ο πιο δύσκολο άθλημα στον κόσμο. Είναι αρκετά τεχνικό. Είναι πάρα πολύ ψυχολογικό άθλημα. Παίζει πάρα πολύ την ψυχολογία σου μέσα στον αγώνα. Αλλά αυτό κατά την άποψή μου το κάνει και τόσο ωραίο. Αν θες να παίζεις με τους φίλους σου και να ανταλλάσσεις βαλιές σε ένα τεχνικό επίπεδο, δεν είναι τόσο δύσκολο. Αν θες να εμβαθύνεις στο τεχνικό κομμάτι του αθλήματος, εκεί έχει αρκετή δυσκολία, αλλά το πας βήμα-βήμα. Είμαστε έτοιμοι για να μου δείξεις ρεβέρ. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, στο τένις χρησιμοποιούμε την περιστροφή του σώματος και το βάρος μας. Ωραία. Στο ρεβέρ κατάς τη ρακέτα σαν να χαιρετάς, το δεξί, και βάζεις από πάνω το αριστερό να κουμπώσεις το ένα χέρι μες στο άλλο. Τα πόδια σου κοιτάνε προς τα εκεί, Ωραία. ανοίγεις δίπλα στην τσέπη. Ωραία. Από εδώ λοιπόν έχει τη ρακέτα μπροστά, γυρνάει το σώμα, το βάρος έρχεται μπροστά, πας την μπάλα μπροστά σου και μετά η ρακέτα κλείνει πάνω στον ώμο. Ωραία. Φυσικά. Πάμε να το δούμε με μπάλα. Πάμε. Να πω ότι είμαστε εδώ. Κλείνει εδώ. Έτοιμος. Πάμε. Για να δούμε. Τέλεια. Ξανά. Τέλεια. Πρώτη φορά παίζεις. Όχι. Είπα και εγώ. Α, και με ένα χέρι. Σε παρακαλώ. Τέλεια. Σούπερ. Αυτό λοιπόν είναι το ρεβέρ. Θες να σου πετάω από απέναντι. Μετά. Πάμε τώρα αυτό που είναι. Τέλειος. Πολύ ωραίο. Σε παρακαλώ. Εσύ και Φέντερ. Ναδάλ. Ναδάλ. Εντάξει. Καθένας έχει. Μ' αρέσει. Με το ένα χέρι. Εγώ είμαι φαν με το ένα χέρι.
Εγώ είμαι λάτρης του Ναδάλ, αλλά με το ένα χέρι. Με το ένα χέρι. Ναι. Εντάξει, κοίτα, η διαφορά του με το ένα χέρι με τα δύο χέρια είναι ότι με τα δύο χέρια είναι πιο σταθερό το χτύπημα. Okay. Περισσότερα βήματα γιατί είσαι πιο μαζεμένος, αλλά είναι πιο σταθερό και είναι και πιο σίγουρο. Okay. Τι χρειάζεται κάποιος για να παίξει σε ερασιτεχνικό επίπεδο στην Ελλάδα ή και επαγγελματικό στην Ελλάδα? Καταρχάς, υπάρχει επαγγελματικό επίπεδο στην Ελλάδα? Υπάρχει. Έχουμε το Τζιτσπά. Εννοώ εσωτερικά. Εσωτερικά υπάρχει η Ομοσπονδία του Τέννις, η οποία διοργανώνει αγώνες πανελλήνιων ανδρών γυναικών και μετά αγώνες παιδικούς από 10 χρονών και πάνω, 9-10 χρονών και πάνω. Βιοπορίζεται κάποιος από το τένις εντός Ελλάδος? Ένα παιδί, ρε παιδί μου, που ένας 20χρονος, ένας 18χρονος. Σαν αθλητής. Όχι. Από όσο ξέρω, όχι. Άρα δηλαδή. Οι αθλητές γίνονται μετά προπονητές. Οκ. Ήθελα να ρωτήσω κάτι ακόμα. Το άθλημα είναι ακριβό? Πάλι θα σου απαντήσω το ίδιο. Αν θες να το πας σε αισθητικό επίπεδο. Μιλάμε πάντα για επαγγελματικό κομμάτι. Ναι. Είναι ακριβό, Είναι ακριβό γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε τις υποδομές. Έχουμε κάποιους πολύ καλούς συλλόγους οι οποίοι κάνουν εξαιρετική δουλειά με τα παιδιά, αλλά φτάνουν μέχρι ένα σημείο. Δηλαδή δεν έχεις την ακαδημία που έχουν στο εξωτερικό, που είναι τα παιδιά εσόκλειστα μέσα και κάνουν τένις κάθε μέρα, όλη μέρα και τα μαθήματα τους παράλληλα. Αυτό δυστυχώς δεν το έχουμε στην Ελλάδα. Οπότε αναγκαστικά τα παιδιά φεύγουν έξω. Οκ. Τι δείχνουμε τώρα? Πάμε να κάνουμε βολέ. Πάμε. Πάω απέναντι. Πας απέναντι. Λοιπόν, γενικά η μπάλα σκάει μία φορά ή καμία. Ωραία. Στο βολέ δεν σκάει. Ωραία. Οπότε, στο βολέ όταν έχεις φέρει τον αντίπαλο σε μια δύσκολη θέση, ανεβαίνεις μπροστά για να μπορείς να τελειώσεις το εύκολο πόντο. Okay. Η απόσταση που θα έχεις στο βολέ, στην αρχή που μάθαμε, είναι όσο είναι το χέρι σου και τα γέτα μαζί. Ωραία. Εδώ. Θα είσαι εδώ στη θέση ετοιμότητας και από εδώ λοιπόν, όταν σου έχει την μπάλα, δεξιά θα κάνεις drive volley, αριστερά θα κάνεις reverse volley. Άρα δηλαδή έτσι. Πάμε να δείξουμε το drive volley. Αυτό που είσαι, ανοίγεις τη ρακέτα στο πρώτο βλέπεις συνέχεια. Οκ. Από εδώ που είσαι, το αριστερό πόδι πάει μπροστά και θα κάνεις ένα stop στην μπάλα. Σαν λες stop. Μάλιστα. Εδώ πάλι δουλεύει με το βάρος του σώματος που έχει πάνω στην μπάλα. Οκ. Άρα είμαστε εδώ. Τέλεια. Έτοιμος. Ναι, πανέτοιμος. Άλλο πόδι. Τέλεια. Πάμε. Πολύ ωραία. Πάμε. Ωραία. Σούπερ. Φυσικά η μπάλα δεν θα έχει συνέχεια πάνω σου, οπότε θα πρέπει να κινηθείς το λίγο. Ναι, το. Στα δεξιά σου. Έτσι. Τέλεια. Πάμε. Μπράβο. Ο καρπός είναι σταθερός, Ο καρπός πρέπει να είναι σταθερός, να μην κουνιέται κάποιο. Ναι, κατάλαβα. Τέλεια. Πάμε. Ωραίο. Πάμε. Μπράβο. Πάρα πολύ. Ωραίο στυλ. Είπαμε, Ναδάλ. Λοιπόν, τώρα. Βολέ με αριστερή μεριά. Ρεβέρ βολέ. Ρεβέρ βολέ. Από εδώ που είσαι πάλι βλέπεις τη ρακέτα. Αυτό θέλει πίσω η ρακέτα. Ωραία. Ανοίγω και ξανακόβω την μπάλα. Ωραία. Βγάζω το δεξί τώρα. Αλλά πάλι το βάρος του σώματος δίνει δύναμη στην μπάλα. Οκ. Πανέτοιμος. Ωραία. Πάμε. Ξέρεις, άμα κουμπίσεις το φιλέ, έχεις χάσει το πόντο, Ναι. Προσοχή. Τέλειος. Ωραία. Όχι μεγάλο άλμα. Πάμε. Τέλειο. Πάμε. Μπράβο. Και πιο μακριά. Ας έχεις το αντίπαλος. Θα του στείλω πιο μακριά γίνεται. Δεν μπορείς. Θα την πιάσω. Πάμε. Για την άλλη. Πάμε. Για την άλλη. Στα πόδια. Για την άλλη. Στα πόδια. Ωραίο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κομμάτι του τένις, τις επιφάνειες. Ποιες είναι οι επιφάνειες και ποια είναι η διαφορά η μία με την άλλη? 3. Ωραία. Ξεκινήσουμε την επιφάνεια που είμαστε. Η επιφάνεια είναι η σκληρή επιφάνεια, η οποία σαν ταχύτητα παιχνιδιού είναι στη μέση. Οκ. Okay. Μετά είναι το χώμα, το οποίο όλοι έχουμε δει, ας πούμε, το Roland Garros.
το οποίο είναι πιο αργή επιφάνεια. Και στη συνέχεια έχουμε το γρασίδι ή το ντάπιτα, όπως είναι το Wimbledon, όπου είναι το πιο γρήγορο. Okay. Και η μπάλα φεύγει πολύ πιο γρήγορα από τις άλλες δύο επιφάνειες. Οπότε αυτές είναι οι διαφορές τους. Okay. Τώρα, όσον αφορά το αν παίζει κάποιος 2-3 φορές την εβδομάδα, το χώμα είναι το πιο φιλικό προς τα γόνατα, αποφεύγει τραυματισμούς κτλ. Και ο Ναδάλ γιατί έχει τόσους τραυματισμούς? Εντάξει, ο Ναδάλ παίζει παντού. Αυτό είναι μια αλήθεια. Λοιπόν, Είναι ψηλό το επίπεδο που παίζουν αυτοί οι άνθρωποι, οπότε εκεί θες πάρα πολύ μια οργανωμένη κατάσταση γύρω σου για να σε προσέχει σε καθημερινή βάση. Δείξαμε ρεβέρ, drive. Πολύ. Τώρα, τι δείχνουμε? Πάμε να δείξουμε smash. Πάμε. Τι κάνουμε? Πας απέναντι. Πάλι. Στη θέση του βολεύ. Τώρα δεν θα πάω απέναντι. Κουράστηκα. Όταν είσαι μπροστά, ο αντίπαλος δεν έχει μόνο δεξιά αριστερά να σε περάσει, έχει και από πάνω. Okay. Οπότε θα δείξουμε τι κάνουμε στην περίπτωση που κάνεις πέρασε από πάνω. Okay. Πάλι το ίδιο εγώ, έτσι. Ναι. Ωραία. Απλά τώρα το σώμα σου πρέπει να είναι γυρισμένο εκεί. Όταν θα πας να χτυπήσεις το μας, η ρακέτα σου θα έρθει εδώ. Με το αριστερό χέρι θα δείχνεις την μπάλα και δεν θα πας όσο πιο ψηλά μπορείς να τεντώσεις το χέρι σου δίπλα στο αυτί και να χτυπήσεις την μπάλα, να σπάσει το καρπό σου, να μπει μέσα και να πάει στον πόντο. Μάλιστα. Είναι αυτό που όσοι βλέπουν τένις και δεν ξέρουν ορολογίες λένε καρτί. Α, οκ. Άρα αυτό είναι το smash. Ναι. Το λεγόμενο. Οκ, πάμε. Πάμε. Κάνω μια χαρίτσα μπάλα. Οπότε είμαστε εδώ. Η ρακέτα στο κεφάλι. Ωραία. Α, ναι. Δείχνω. Ωραίο. Ωραία. Η ρακέτα στο κεφάλι. Ωραία. Με κουράζει σήμερα. Γενικά στο smash, πρόσεχε, δεν χρειάζεται να πει δείξει αν χτυπήσεις. Από εδώ που είσαι, πρέπει να χτυπήσεις πάνω και μπροστά. Οκ. Πάλι εκμεταλλεύεσαι, Αλλά δηλαδή, άμα πας πίσω είναι λάθος. δεν είναι λάθος. Είναι δύο παλιές που μπορεί να είναι πολύ πίσω, αναγκαστικά θα πας πίσω. Οκ. Αλλά προσπάθησε να ρίξεις το βάρος μπροστά. Ωραία. Ωραία. Και μετά από εδώ, η ρακέτα σου προσπάθησε να συνεχίσει κάτω. Α, οκ. Α, τι να κάνουμε? Δεν ξέρω. Πάμε. Πάμε να κάνουμε ένα drive βολέ, ένα reverse βολέ, ένα smash. Θες να με στείλεις νοσοκομείο εσύ. Πάμε. Έτοιμος. Περίμενε. Πάμε. Ναι, έχεις δίκιο. Πάλι τα ποδιά. Πάρ' το πόντο. Μπράβο. Εδώ. Ψηλά. Έτσι για να μάθεις. Εντάξει είμαστε. Πάρα πολύ καλά. Πάμε να δείξουμε σερβίς. Πάμε. Μέχρι τι ηλικία μπορείς να παίζεις τένις? Μέχρι όσο αντέχεις. Έχουμε δει και βιντεάκια στο YouTube τα οποία είναι με μια κυρία 90 χρονών στην Αγγλία που παίζει τένις. Οπότε όσο αντέχουν τα πόδια σου, παίζει τένις. Και συνήθως οι πιο μεγάλοι παίζουν διπλά γιατί δεν είναι τόσο απαιτητικό όσο το μονό, αλλά και πάλι όσο αθλούνται, ειδικά σε αυτή την ηλικία, είναι πάρα Και πάλι παίζουν, δεν έχει να λέει. Τα έχουμε κάνει όλα. Ναι. Πάμε να δείχνουμε σερβίς. Πες μου. Το παιχνίδι ξεκινάει με το σερβίς. Το πιο σημαντικό. Στην αρχή μαθαίνουμε τη μισή κίνηση του σερβίς, η οποία είναι παρόμοια με την κίνηση του smash που κάναμε. Okay. Η ρακέτα πρέπει να είναι εδώ, τα πόδια σαν ταφ. Okay. Εδώ, το χώμα είναι γυρισμένο εκεί. Okay. Το αριστερό σου χέρι θα πετάξει την μπάλα. Είναι πολύ σημαντικό να πετάξει σωστά την μπάλα. Ναι.
Θα την πετάξεις ευθεία και ψηλά, έτσι ώστε να μπορέσεις να τεντωθείς, να τη βρεις την μπάλα όσο πιο ψηλά μπορείς και εδώ να σπάσει ο καρπός και η ρακέτα σου να κατέβει κάτω. Okay. Να το δείξω με... Να το δείξεις 1, 2, 3, 10. Πετάς, χτυπάς, κατεβάζεις. Okay. Ψηλά, παπ, κατεβάζεις. Okay. Πίσω το βάρος, μπροστά, περιστροφή, κατεβάζεις. Μάλιστα. Okay. Μάλιστα. Οπότε ταβ. Πάρε. Ευχαριστώ. Μία τις μπάλες. Μία τις μπάλες. Εγώ μία τις μπάλες. Μία, ναι. Λοιπόν, εδώ το ταβ, εδώ η μπάλα, εδώ αυτό. Ωραία. Ξανά. Α, δεν κάνουμε αυτό, αυτό είναι... Α, θα το κάνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Ξανά. Δεν πάει απέναντι, Όταν χτυπάς την μπάλα, μην σου γυρνάει εδώ η ρακέτα. Η ρακέτα πρέπει να είναι εδώ. Οκ. Να κοιτάει απέναντι. Οπότε εδώ σπάει ο καρπός. Μάλιστα. Εκεί. Πάλι το έκανα. Η ρακέτα πάει κάτω, Α. Δεν πάει εδώ. Πάει κάτω στο πόδι. Α, οκ. Πώς πάει στο πόδι. Πώς πάει στο πόδι. Πετάς, τεντώνεις και κατεβάζεις. Οκ. Όταν ήμασταν μικρά, χτυπάγαμε σε για τραλά μας αυτό το λόγο. Α, ναι. Α, εδώ. Πάλι πάει εκεί. Σου φεύγει εκεί γιατί Γιατί κάνω αυτό. κάνεις αυτό. Ναι, κατάλαβα. Εδώ. Ωραία. Μπήκε αυτό. Πάλι. Καλή μία. Εντάξει. Ξανά. Μέχρι να την περάσεις. Δεν. Θα κάτσουμε εδώ. Θα κοιμηθώ εδώ σήμερα. Τέλος. Μια χαρά. Λοιπόν, αφού λοιπόν μάθαμε αυτό, αφού μάθαμε μάλλον αυτό, Το έχουμε κάνει ήδη. ναι, θα κάνουμε το ολόκληρο σερβίς. Οκ. Το βλέπεις στην τηλεόραση. Α, το εφέ. Το εφέ. Ναι. Λοιπόν, θέλει συντονισμό αυτό. Οκ. Ξεκινάς με το βάρος μπροστά. Ωραία. Οκ. Φεύγεις πίσω, φεύγει και η ρακέτα πίσω. Εδώ, πετάς και έρχεσαι μπροστά και κάνεις την κίνηση που έκανες πριν. Ναι, άρα δηλαδή το μόνο που αλλάζει είναι αυτό. Είναι η κούνια. Ναι, κατάλαβα. Άρα γιατί πάλι εδώ είσαι. Δηλαδή, Πάλι εκεί είσαι, ναι. Okay. Απλά ξεκινάς από εδώ, μαζεύεις τη δύναμη και την εκτονώνεις. Μάλιστα. Okay. Μάλιστα. Αυτό Σε παρακαλώ. 2-3 φορές. Άμα θες εγώ να φύγω, να το δείχνεις εσύ, γιατί να το κάνω δεν πρόκειται. είσαι μπροστά. Φεύγεις πίσω, πάλι μπροστά. Ξανά. Μπροστά, πίσω, μπροστά. Α, είσαι σκληρός. Μπροστά. Α, μάλιστα. Εντάξει. Μάλιστα. Αχ, Θεέ μου. Έτοιμος. Θα δείξει. Για να δούμε. Λοιπόν. Πίσω. Είναι καλύτερα το άλλο, Είδες. Θέλω όλη την κίνηση. Θέλω όλη την κίνηση, μάλλον. Λοιπόν. Όχι, λάθος. Προσπάθησε να το συντονίσεις. Ναι, έχεις δίκιο. Είστε μαζί. Ωραία. Είναι λίγο τρελόμπαλα. Κοίτα. Το πέταγμα είναι πιο σημαντικό. Αν σου πήγει πολύ μπροστά, η μπάλα θα πάει φιλέα. Αν σου πήγει πολύ πίσω, η μπάλα θα φύγει πολύ έξω. Ναι, κατάλαβα. Μπροστά. Θα πρέπει να είσαι ακριβώς εκεί. Και φωνάζεις και ένα τσίπ λίγο πιο μπροστά. Μάλιστα. Και κράτα τώρα τη ρακέτα σαν εδώ, σαν χαιρετάς. Δεν μ' άρεσε. 5 μαθήματα και σε έτοιμα. 5 μαθήματα ακόμα και σε έτοιμα. Σε έχω. Ποτέ. Προσπάθησε τώρα από μπροστά που είσαι. Το πόδι στο μπροστά γύρνα το λίγο. Άμα το έχεις εδώ, μπλοκάρεις. Ναι, κατάλαβα. Οπότε να είσαι εδώ, Οκ. πίσω, μπροστά. Κατάλαβα. Όχι, πήγε πίσω η μπάλα. Αυτό που είπες. Πολύ ωραία. Είναι διαφορετικό το σερβίς άμα το κάνεις από την άλλη μεριά. Τι εννοείς.
Γιατί όταν ξεκινάει το game, Ναι. ο πρώτος πόντος είναι πάντα από δεξιά. Ναι. Ο επόμενος πόντος είναι από αριστερά. Και το σερβίς πάντα πρέπει να πηγαίνει διαγώνια. Ναι. Οπότε είναι το ίδιο από την άλλη μεριά του σερβίς. Φαντάζομαι, ναι. Δεν είναι. Γιατί? Γιατί έχει άλλη γωνία. Για πήγαινε να το δεις. Η ίδια τεχνική είναι. Α, αυτό εννοώ, σαν τεχνική. Α, Το ίδιο είναι. αλλά. Σαν από εδώ φυσικά το διαγώνιο. Α, από εδώ είναι πιο δύσκολο γιατί. Ναι, κατάλαβα. Δεν σου βγαίνει τόσο φυσικά. Κατάλαβα. Πρέπει να το εξαστείς και από τις δύο μεριές. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Πολύ ψηλά πήγε αυτή. Ναι. Όπως καταλάβες, μου αρέσουν τα αθλήματα. Πάνω στη γραμμή, Τώρα. Φιλέ. Μάλιστα. Έχεις δύναμη, Δείχναμε κάτι άλλο. Αυτά είναι τα βασικά. Τα Ωραία. βασικά χτυπήματα που πρέπει να ξέρει κάποιος να ξεκινήσει να παίζει και να μπαίνει στον κόσμο του τέννις. Ωραία. Αφού λοιπόν τελειώσαμε όλο το κομμάτι, δείχνουμε ρεβέρ και όλα αυτά. Αν ξεκινούσα τώρα το τέννις, σε πόσο καιρό, έτσι όπως με είδες, σε πόσο καιρό θα μπορούσα να παίξω σε ένα τουρνουά εντός Ελλάδος? Σε ερασιτεχνικό τουρνουά θα μπορούσε να παίξει μέσα στους επόμενους μήνες. Γιατί το πότε μπορεί ένας να παίξει τουρνουά εξαρτάται πρώτα απ' όλα από τον ίδιο κατά το πόσο, όπως λέμε, το έχει. Ναι. Ωραία. Σε ένα μέσο όρο μπορείς στο εξάμηνο με δεκάμηνο να παίξεις ένα τουρνουά ερασιτεχνικό, που δεν σημαίνει ότι θα κερδίσεις τον πρώτο αγώνα. Ναι, καλά, προφανώς. Αλλά Η εμπειρία. Μπράβο, θα μαζέψεις εμπειρίες, οπότε μετά στα επόμενα θα είσαι καλύτερος. Okay. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Το τέννις είναι από τα αγαπημένα μου αθλήματα. Όπως είπα, δεν σε ρώτησα. Τι? Ο αγαπημένος σου παίχτης. Ο αγαπημένος μου παίκτης, αν εξαιρέσεις το συμπεριφορικό κομμάτι και αυτά, είναι ο Κύριος. Γιατί Κύριος. θεωρώ ότι έχει Είναι φανταζή τελείως. ταινιστικά ευφιέστατος. Είναι φανταζή. Τώρα κάποια άλλα, αν θες όλο το πακέτο θα σου πω το Φέντερ. Φέντερ. Εντάξει, οπότε έχουμε κόντρα. Εντάξει, ναι. Όχι, εγώ είμαι. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά εγώ είμαι φαν του Ναδάλ. Πολύ φαν του Ναδάλ. Η μαχητικότητα, το πήγαινε έλα, το δεν σταματάω να τρέχω, η προπόνηση και όλα αυτά. Με το backhand με το ένα χέρι με το Φέντερ. Συμφωνώ, αλλά ο Φέντερ έχει μια φινέτσα. Έχει. Σε αυτό δεν μπορώ να πω. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά.